Πω πω, τι είναι αυτό ρε. Πω, βλέπετε θέαμα. Πω ρε. Α, τελείωσε, φεύγει. Γιατί φεύγεις. Γίνα πίσω. Μη μ' αφήνεις. Αυτό έχεις να πεις μόνο. Αυτό δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Μόνο που θέλω να κάνω αυτό το πράγμα. Κοίτα και να μάθεις πόσο καλός είμαι. Και δεν με αποτάει καμία εμένα. Ακούς? Ω, η σειράς μου. Τι ωραία που το κάνεις. Πω πω πω. Θέλω κι άλλο μ' αρέσει. Πω πω πω. Δεν σου κάνω άλλο. Γιατί είσαι σκύλα. Αν είσαι γάτα όμως. Αλλά λέω ας το κάνω καλύτερα. Πω πω. Είδες, παίχτης είμαι εγώ. Είμαι ο παίχτης. Όταν είμαι παίχτης, εννοώ παίχτης. Πω πω, ωραίο, ωραίο. Μη σταματάς. Γιατί σταμάτησες. Έτσι γουστάρω, παιδάκι μου. Βλέπει θέαμα από πίσω. Βλέπετε. Μη πας. Βλέπει θέαμα από πίσω. Θέλω λίγο να τη γυρίσω το κορμί σου. Να βλέπω. Να κυνηγήσω το παιδάκι. Φύγε μικρέ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Μη φεύγεις στο σπίτι. Έλα έξω. Πω. Πω. Τι κάνεις. Μη το κάνεις. Μη το κάνεις. Μικρά φύγε από εκεί. Μη το κάνεις. Τι ωραία. Τι ωραία που το κάνεις. Με το σπιτάκι. Φύγε από εκεί παιδάκι μου. Αι, το βλέπεις. Βλέπεις. Να καταλάβεις σκύλα. Εγώ είμαι το number one. Σκύλα. Πω. Βλέπεις σκύλα. Τι ωραία. Γιατί σταμάτησες, μπορείς να μου πεις. Μυρίζω τον κόλλο σου. Ναι, το μυρίζω. Έχεις ωραία μυρωδιά, μ' ακούς. Γιατί κοιτάσαι το παιδί. Σε σκατή. Εγώ θέλω να ξανακάνω σκύλα. Καλά άντρα. Τι ωραία που το κάνεις άντρα. Μ' αρέσει πολύ. Άντρα. Βλέπεις σκύλα. Εγώ είμαι ο number one σκύλα. Είμαι ο παίκτης. Ο παίκτης των παίκτερων. Και άσε τον δίπλα να λέει. Ας τον δίπλα από εκεί να λέει. Εγώ το κάνω τέλεια. Δεν πιστεύω να έχεις δοκιμάσει μαζί του. Τι έβαλες μωρί. Γιατί κολλήσαμε. Πω κόλλημα. Τρελό κολλήσανε. Γιατί κόλλησες μωρί. Πω τρέλα. Μπαλαμουτιάσματα. Κόλλημα. Κοίτα Τζούλη κόλλημα. Πω. Γιατί μου το κάνεις αυτό. Με πονάει. Και εμένα δεν νομίζω ότι με πονάει. Απλά έχω κολλήσει. Δεν μπορώ να βγω. Έχω κολλήσει εκεί μέσα. Και έχεις και μια ουρά τριχωτή με γυαλιά στην πλάτη. Κόλλησε ο μύτος μέσα. Δεν μπορεί να βγει από την κική. Τι γουστάρει τόσο πολύ. Θέαμα. Είμαστε κολλημένοι σκυλά. Ακούσε καλά. Ακούω άντρα μου, ακούω. Αλλά πονάει άντρα μου, πονάει. Βλέπει και εκείνος ο βλαμμένος από πίσω μας. Πού. Μου έρχεται να τον πιάσω, να το σπάσει το ξύλο. Άντρα. Και εγώ θέλω να τον πιάσω. Αλλά φεύγει. Είναι καταραμένος. Κρίμα, τι κάνεις από πίσω μου, ρε ηλίθεια. Γιατί είμαστε ακόμα κολλημένοι. Πόσο θα κολλάμε ακόμα. Εμένα μου βγει γλώσσα στο τέλος. Από το τρελόγκα. Αυτό τουλάχιστον. Μας κοιτάει επίμονα. Γιατί δεν δαγκώνει. Φύγε από εκεί σκύλε. Λύφτε. Μη δαγκώνεις η γυναίκα μου. Μη αγλύφεις το δικό μου ρε σκύλε. Πω.
κόλλημα. Γερό κόλλημα. Δεν ξεκολλάνε. Εσύ βγει από πίσω μου λίγο. Κοίτα εκεί. Πόπο, κούραση. Κούραση. Άντρα μου, κουράστηκα. Πότε θα μου το βγάλεις? Δεν μπορώ να το βγάλω. Εσύ το έχεις σφινώσει. Όρτο. Άντρα μου.